Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο παραδοσιακό προζυμένιο ζυμωτό ψωμί με αλεύρι ολικής άλεσης. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Εδώ λοιπόν έχουμε 400 γραμμάρια περίπου προζύμι, το οποίο το αναπιάσαμε χθες το βράδυ. Θα το αδειάσουμε λοιπόν στο μπολ. Όπως βλέπετε το προζύμι κολλάει. Γι' αυτό το λόγο στην συνταγή που σας έχω δώσει για το προζύμι σας λέω ότι καλό είναι να βάζετε λίγο ηλιέλαιο στο μπολάκι πριν τοποθετήσετε το προζύμι σας, για να αποφύγετε ακριβώς όλο αυτό. Και θα προσθέσουμε μέσα στο μπολάκι μας 400 γραμμάρια νερό και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και θα διαλύσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. Αν δεν γνωρίζετε τι σημαίνει η έκφραση προζύμι που έχουμε αναπιάσει, καλό είναι να δείτε το βίντεο που έχω ανεβάσει, τα πάντα σχετικά με το προζύμι, όπου εκεί περίπου στο μέσο του βίντεο δείχνω πώς αναπιάνουμε προζύμι. Θα προσθέσουμε λοιπόν τώρα περίπου στα 800 γραμμάρια αλεύρι, όπου εγώ θα βάλω 600 γραμμάρια αλεύρι ολικής άλεσης, και θα συμπληρώσω τα υπόλοιπα 200 περίπου γραμμάρια με σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Προαιρετικά, αν θέλουμε, προσθέτουμε λίγη βρώμη. Εδώ έχω γύρω στα 40 γραμμάρια βρώμης, θα τα προσθέσω. Επίσης μπορείτε να προσθέσετε τσία, μπορείτε να προσθέσετε κοινόα, μπορείτε να προσθέσετε τριμμένους ηλιόσπορους, μπορείτε να προσθέσετε κεχρί ή ό,τι άλλο εσείς θέλετε. Και θα προσθέσω λοιπόν τώρα και το αλεύρι, είναι γύρω στα 200 γραμμάρια, 40 γραμμάρια είναι η βρώμη, άρα περίπου στα 160 γραμμάρια θα χρειαστούμε. Να γνωρίζετε ότι η δοσολογία δεν είναι κάτι το απόλυτο, γιατί υπάρχουν κάποια άλευρα τα οποία είναι πάρα πολύ υδρόφυλλα, ενώ κάποια άλλα τα οποία δεν είναι. Συνήθως όταν μιλάμε για αλεύρι για όλες τις χρήσεις, η ποσότητα του άλευρου που απαιτείται είναι διπλάσια από την ποσότητα του νερού. Όταν όμως δουλεύουμε με αλεύρι ολικής, τότε επειδή είναι πάρα πολύ υδρόφυλλο μπορεί να χρειαστούμε λιγότερο αλεύρι. Αυτό λοιπόν το βλέπουμε προσθέτοντας σταδιακά και εξετάζοντας την υφή που θα έχει το ζυμαράκι μας. Σκοπός είναι να δημιουργήσουμε μια λία εύπλαστη και ομογενή ζύμη που δεν κολλάει στα χέρια. Στο σημείο αυτό
θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις απορίες σας, αλλά ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, η οποία δίνει στον αλγόριθμο το μήνυμα ότι το βίντεο αυτό είναι καλό και αξίζει να προωθηθεί στο YouTube. Συνεχίζουμε λοιπόν το ζύμωμα και μετά από αρκετό δούλεμα η ζύμη μας είναι αυτή εδώ που βλέπετε, λία, απαλή, αφράτη, εύπλαστη, ομογενής. Θα πάρουμε λοιπόν ένα ταψί λαμαρίνα, θα βάλουμε από κάτω λίγο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί, έχουμε στρώσει χαρτί ψησίματος όπως βλέπετε, ξέχασα να το αναφέρω, και θα τοποθετήσουμε εδώ στο κέντρο τη ζύμη μας. Εδώ. Εγώ θα βάλω από πάνω λίγη βρώμη καθώς το πιέζω για να κολλήσει αντί για σουσάμι. Νομίζω ότι στο ολικής από πάνω είναι πιο ωραία η βρώμη. Αν όμως εσείς θέλετε να βάλετε σουσάμι, θα βάλετε σουσάμι ή δεν θα βάλετε απολύτως τίποτα. Βάζω λίγο και στα πλάγια όπως βλέπετε. Αν δεν θέλετε να βάλετε βρώμη, θα βάλετε αλεύρι. Αυτό το κάνουμε για να μην κολλήσει πάνω στην πετσέτα που θα δείτε σε λίγο. Θα πάρουμε ένα μπολ, ένα ψάθινο καλαθάκι, ό,τι θέλετε, και θα βάλουμε μέσα μια καθαρή πετσέτα. Σας δείχνω τον πιο εύκολο τρόπο, ώστε να μην χρειαστεί να μεταφέρετε το καρβέλι φουσκωμένο, γιατί ξέρω ότι πολλοί το φοβάστε. Τι θα κάνω λοιπόν, θα βάλω στα τυχώματα αλεύρι. Μην το φοβάστε, η πετσέτα πλένεται. Όταν τελειώσετε με τη δουλειά σας, θα τεινάξετε την πετσέτα πολύ καλά και θα τη βάλετε στο πλυντήριο. Θα βάλω και εδώ λίγο αλευράκι, πολύ λίγο, κυρίως τα πλάγια με ενδιαφέρει, γιατί από πάνω είναι η βρώμη, δεν θα κολλήσει. Λοιπόν, και κρατάμε εδώ την πετσέτα για να μην τεντώσει και θα καλύψουμε το καρβελάκι μας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, καθώς το καρβέλι θα φουσκώσει, περιορίζεται από το ψάθινο καλαθάκι, άρα θα πάρει το σχήμα που έχει το ψάθινο καλαθάκι μας. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα? Θα αφήσουμε το ψωμάκι μας στην άκρη για περίπου 3 ώρες μέχρι να φουσκώσει. Ο χρόνος που απαιτείται εξαρτάται από τις συνθήκες του περιβάλλοντος, από τη θερμοκρασία κυρίως. Συνεπώς, η διαδικασία αυτή μπορεί να πάρει από 2 μέχρι και 4-5 ώρες. Προσοχή, δουλεύουμε με προζύμι, δεν θα το βάλετε σε χλιαρό μέρος, το προζύμι δεν θέλει ζέστη. Το αφήνουμε λοιπόν να φουσκώσει και όταν είναι έτοιμο θα το δούμε και θα δούμε τι πρέπει να κάνουμε στη συνέχεια ώστε να το τοποθετήσουμε στο φούρνο και να το ψήσουμε. Έχουν περάσει λοιπόν 3 ώρες, οπότε λογικά θα έχει φουσκώσει το ψωμάκι μας. Πάμε να το δούμε. Θα τραβήξουμε το καλαθάκι και την πετσέτα. Και όντως το καρβελάκι μας έχει φουσκώσει. Θα κάνουμε με ένα κοφτερό μαχαίρι κάποιες χαρακές. Αυτό ιδανικά μπορείτε να το κάνετε με ένα ξηράφι. Και αν θέλετε μπορείτε εδώ να φτιάξετε ένα στάχι
Το ίδιο φυσικά και από εδώ. Εδώ μπορείτε να δείτε το στάχι και το καρβελάκι μας είναι έτοιμο για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα. Θα δούμε μετά από 1 ώρα πώς θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο μόλις βγήκα από το φούρνο. Για να καταλάβετε αν είναι ψημένο θα πρέπει να ακούγεται θόρυβος από κάτι κούφιο. Το βλέπετε? Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα ώστε να μαλακώσει λίγο η κόρα από τους υδρατμούς που θα δημιουργηθούν. Επιπλέον μπορείτε να βρέξετε λίγο την επιφάνεια. Θα αφήσουμε λοιπόν το καρβελάκι μας να πέσει λίγο η θερμοκρασία και στη συνέχεια θα το κόψουμε. Και πάμε να δούμε τι φτιάξαμε. Για να είμαι ειλικρινής, το ψωμάκι το έχουμε ήδη κόψει. Είναι τέτοια η μυρωδιά από το φρέσκο ψημένο ψωμί που δεν γίνεται να αντισταθείς και να περιμένεις. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το ψωμάκι μας. Πάμε να κόψουμε και μία φέτα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Παραδοσιακό προζυμένιο ζυμωτό ψωμί με αλεύρι ολικής άλεσης. Είναι πραγματικά πεντανόστιμο. Μπορείτε να το φάτε ως συνοδευτικό με το φαγητό σας, με βούτυρο και μέλι, με τυράκι, οποιοδήποτε είδος, φέτα, γραβιέρα, με τριμμένη ντομάτα ή ψιλοκομμένη ντομάτα με ελαιόλαδο, ρίγανη και αλατάκι στην επιφάνεια, αλλά πιστέψτε με ότι τρώγεται και σκέτο χωρίς να χρειάζεται καμία απολύτως δικαιολογία. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.